Μισό λεπτό πάω κοντά γιατί δεν φεύγω κιόλας. Μύρια μπούμενε. Σε κάνω το μυρκή. Πιο κοντά. Γύρω από εδώ. Οπότε καλά μην μου το λέτε κάτι. Τι. Πάγα, μα πού. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμφορά που κάνανε. Κάναμε αυτό που κάναμε. Να είστε καλά, σε ευχαριστώ. Το πήρες αυτό που ήθελε. Δεύτερο νικητής του διαγωνισμού μου. Συνδικάκης Κωνσταντίνος με βαθμολογία 296 βαθμούς. Παρατρίχα. Σκύβελο. Λοιπόν, άλλα κύριε Συνδικάκη. Τα μπερδέψα το νέο. Περίμενε, μπερδευτήκαμε εδώ. Ο τρίτος παίρνει εκείνο. Το παιδόκριτο τώρα. Και εγώ πάρει το μεγάλο. Δεν τα καλεί. Μιχάλη, τον τρίποτα παίρνεις, χίλια συγγνώμη. Ο τρίτος ποιος είναι? Εγώ μπερδευτικά, συγγνώμη. Είναι τρεις νικητές και ένα το μεγαλύτερο ψάρι. Διάβασα και τον τέταρτο δικό μου λάθος. Σου πες τον τρίποτα, Μάικ. Χίλια συγγνώμη. Ήταν μπέρδεμα. Πάλι δώρο. Δώρο είναι. Χίλια συγγνώμη. Τελεία το μυαλό έχει πελαγώσει το τελευταίο. Εμείς βγάλαμε φωτογραφίες και βίντεο στο μοντέλο. Δεν είμαστε επαγγελματίες. Παιδιά, δεν είμαστε επαγγελματίες, συγχωρήστε μας. Και πρώτος νικητής του διαγωνισμού, Χριστοφόρου Νίκος. Το πρώτο είναι το καλάμι. Κύπελο και το καλάμι. Το φαβορί βγήκε πρώτο πάντως, έτσι. Έλα, σήμερα. Μπράβο! Και παίρνει ένα καλάμι δύσπαστο της Ultra Marine. Πολύ ωραία. Καλορίζικο, Νίκο μου. Να σε καλά. Μόνο. Και τώρα το βραβείο. Νίκο. Έλα, το κρατά και τα άλλο. Δεν πειράζει. Πες και το μεγαλύτερο. Και έξτρα νικητής του διαγωνισμού με το μεγαλύτερο ψάρι Και τα δύο μαζί. που το κερδίζει πάλι ο Χριστοφόρου Νίκος για ένα χιλιοστό, παιδιά. 2 χιλιοστά, αλλά δεν έχει σημασία, ήταν πιο μεγάλο. Παιδιά, μπράβο ρε Νίκο. Αυτό πώς θα πας πείτε ρε το μηχανάκι τώρα. Συγχαρητήρια σε όλους, ο τυχερός νίκησε. Μπράβο.